Hey guys, Andrew εδώ πέρα και Ανδρέας Ρο εδώ πέρα και σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Και ναι, είμαι ένας νέος YouTuber. Λοιπόν, το κόσμο μας θα τον ονομάσουμε Ανδρέας Ρο. Ναι, εγώ θα παίζω περισσότερο στο Xbox και θα γράψω κάπου τι παιχνίδια έχω και θα ψηφίζετε. Τώρα για πρώτη φορά παίζουμε, πρώτη φορά όταν βγάζω βίντεο παίζουμε Minecraft και θα δούμε πώς θα τα πάμε. Ξέχασα να κάνω κάτι, αλλά δεν πειράζει. Θα παίξουμε έτσι. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα πάμε να μαζέψουμε ξύλα. Πρώτα απ' όλα θα μαζέψουμε όμως αυτά. Ναι, αυτά ήταν. Ναι. Πάμε να βρούμε αγελάδες. Εδώ πέρα θα μαζέψουμε λίγο ξύλο, θα φτιάξουμε ένα δασμό να βρούμε πέτρα. Και αυτό τώρα θα φτιάξουμε λίγο. Τακ. Εντάξει, πάμε να δούμε τι άλλο. Φτιάχνουμε αυτό. Λοιπόν, θα φτιάξουμε ένα κάσμα. Κάσμα καλά πέτα. Και πάμε να βρούμε λίγο πέτρα. Λοιπόν, θα σκάψουμε από εδώ πέρα. Έτσι. Ούτε καν δεν σκάψω πολύ και βρήκα πέτρα. Λοιπόν, εδώ πέρα θα σκάψουμε μέχρι που να σπάσει ο κασμάς μας. Βασικά όχι μέχρι που να σπάσει. Θα σκάψουμε λίγη πέτρα και μετά θα δούμε τι θα κάνουμε. Θα μαζέψουμε περίπου 30 πέτρα. Μετά πάμε. Ναι, μου έχω το Resident Evil 6, αλλά τώρα δεν θα τα πω επειδή θα τα γράψω κάπου. Θα βρω κάπου. Πού? Λοιπόν, θα πάμε αυτό, άλλα 3 πέτρες. Μία πέτρα ακόμα, εντάξει, πάμε. Πάμε στο crafting table μας. Να φτιάξουμε ένα σπαθί. Γιατί μόνο ένα? Θα φτιάξουμε 2. Πάμε να σκοτώσουμε την αγελάδα. Ναι, κι άλλο. Που έχει πρόβατο. Εντάξει, δεν χρειάζεται. Θα ρωτήσω το πρόβατο. Λοιπόν, πες μου που έχει πρόβατο. Και άλλο. Ένα ακόμα πρόβατο χρειάζεται. Νομίζω είχα δει εκεί πέρα. Πάμε να δούμε. Να το. Εντάξει. Το βρήκα. Μου φαίνεται είναι αυτό το είδος. Πάμε να πάρουμε το crafting table μας και μετά βέβαια βλέπουμε. Δεν ξέρω γιατί μιλάω έτσι. Λοιπόν, θα φτάσουμε πέρα. Ναι, και θα μου πείτε στα comments μερικές ερωτήσεις και θα σας απαντήσω σαν Q&A. Ό,τι ερωτήσεις θέλετε, αλλά δεν θα το κάνω το επόμενο βίντεο. Το επόμενο βίντεο θα πω εγώ τι είναι. Λοιπόν, παίρνουμε τα κάγια, πώς λέγονται, planks. Δεν χρειαζόμαστε το τέτοιο. Λοιπόν, εδώ πέρα βάζουμε
Λοιπόν, να μου πείτε και άμα θέλετε να κάνω, να σας μαθαίνω να παίζετε Minecraft. Λοιπόν, που είμαι σίγουρος πως οι περισσότεροι το πούν όχι, γι' αυτό δεν νομίζω. Πάμε να δούμε αυτή. Λοιπόν, πάμε να σπάσουμε ξύλο. Πώς λέγονται αυτά, sugar cans. Στα ελληνικά δεν ξέρω πώς λέγεται. Ζαχαροκάλαμο νομίζω. Ναι, ζαχαροκάλαμο. Επειδή εγώ τα έλεγα καλαμοζάχαρη. Λοιπόν, ας τα σπάσουμε. Και πάμε λίγο πιο απέναντι να σου. Αν είναι τους κάκτους, μην με ρωτήσετε γιατί τους πάω. Θα σας δείξω σε αυτό το βίντεο, άμα βρω και πυλό. Λοιπόν, θα θέλω να βρω ένα χωριό τώρα. Θα τους τα κλέψω όλα άμα βρω. Τι είναι εκείνο, μαντέρμαϊκό. Ναι, μαντέρμαϊκό είναι. Έτσι το λέω τουλάχιστον. Αυτό είναι Dark Wood. Με αυτό φτιάχνουμε την είδους πόρτα που μου αρέσει. Λοιπόν, θα σας πω, θα χρειαστώ παραπάνω για να φτιάξω το σπίτι. Βέβαια με άλλο θα το φτιάξω. Βέβαια με άλλο ξύλο θα το φτιάξω, γι' αυτό πάμε να βρούμε το άλλο. Αφού θέλει τους πάω το σχολείο. Πάμε να βρούμε το σχολείο. Α, να. Αυτό θα φτιάξουμε το σπίτι μας. Λοιπόν, πρέπει να φτιάξουμε μια ψησταριά. Και στην έρημο θα φτιάξουμε το σπίτι μας. Αλλά δεν φαίνεται γιατί δεν ξέρω πάλι να ψήσω. Λοιπόν, πώς έχω παραπάνω από τόσο αυτό. Θα σπάσουμε μια 64 και μετά βλέπω. Εγώ μια 64 σπάω και παίρνω 4 64. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω, έτσι. Λοιπόν, πάμε. Iron. Γιατί δεν έχω ένα πέθυνο. Βέβαια, βρήκα iron. Iron. Δεν ξέρω γιατί τραγουδάω. Λοιπόν, στο τέλος θα σας δείξω κάτι που θα σας συγκλονίσει. Λοιπόν, πάμε εδώ πέρα. Έτσι. Πρέπει να δούμε αν έχει κι άλλο σε αυτό εδώ. Εγώ για πλάκα το είπα και όμως είχε. Έχει σπηλιά. Νόμιζα σπηλιά. Ναι, αυτό είναι σπηλιά. Κάπου εδώ κοντά θα φτιάξουμε το σπίτι που έχουμε εκεί τη τεράστια σπηλιά. Νομίζω βρήκα ήδη και εδώ κοντά. Ναι, όχι νομίζω. Βρήκα σίγουρα. Λοιπόν, θα βάλουμε εδώ το χώμα και αρχίζουμε το σπίτι. Παρόλο που δεν έχουμε πολύ ξύλο γι' αυτό. Λοιπόν, δεν ξέρω πόσο ξύλο θα χρειαστούμε και ανάλογα πόση άμμο. Γι' αυτό τώρα
Βάζουμε εδώ πέρα. Έτσι. Ναι, είναι αρκετά μικρό να το πω. Γιατί δεν είναι πολύ μεγάλο. Ναι, δεν θα κάνω πιο μεγάλο. Ναι, με το γασμάτο, με την ακτίνα του σπάω. Μπράβο, Ανδρέα! Στο τέλος είπα πως θα σας δείξω πως θα σας... Είπα πως θα σας δείξω κάτι που θα σας εκπλονήσει. Και θα σας δείξω. Και δεν θα σας πω ακόμα. Για να σας συγκλονίσει. Πάμε το ξύλο. Πάμε να δούμε. Εδώ πέρα σπάμε. Λοιπόν. Τι ήταν αυτό? Δεν ξέρω αν ακούγεται κάτι ακούγεται. Λοιπόν, πάμε στο σπίτι μας, θα φτιάξουμε ένα κρεβάτι. Δικό μας θα είναι. Και νόμιζα χάσα τη φίλη μας. Μπράβο μου. Μπράβο Ανδρέα. Πράγματα. Το μαλλί θα χρειαστώ για να φτιάξω πίνακες και ένα κρεβάτι. Το κρεβάτι θα το χρειαστώ για να κοιμηθώ τώρα. Ναι παιδιά, επειδή είναι βράδυ και θα το κάνω αναμέρα εγώ το βίντεο, τώρα θα πάω να κοιμηθώ, άμα βρω το σπίτι, που δεν θα το βρω γιατί το έχασα, δεν θέλω. Λοιπόν, δεν έρχεται να φύγω από εκεί, γιατί έφυγα. Λοιπόν, όσο θα το ψάξουμε θα σας αποχαιρετήσω. Ναι, άμα. Ναι, έχω ένα ωραίο skin. Έχω και άλλα βέβαια. Θα κάνω και ένα βίντεο να σας δείξω τα skin. Και άμα. Ναι, αυτό ήταν το σημερινό μου βίντεο. Ανδρέας Ρο εδώ πέρα. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο που θα είναι πάλι βασικά στο ένα crafting table και μετά θα κοιμηθώ. Λοιπόν βάζουμε αυτό. Αμάν, κάτι γίνεται. Κάτι με σκοτώνει. Ναι, φύγε. Πού είσαι, νάστε. Έτσι πως έλεγα, τι θα φτιάξω. Α, ναι, ένα κρεβάτι. Την επόμενη φορά θα βάλω και εγώ. Και τώρα ας κοιμηθώ και θα σας αποχαιρετήσω άλλο. Άντε. Ναι, εδώ πέρα ήταν ο Ανδρέας Ρο και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye!